αγωνιστικής. Εδώ θα δούμε στο τρίτο λεπτό τον Κωνσταντίνου 0-1. Ενώ στο 15ο λεπτό θα δούμε εδώ τον παλιό παίκτη της ΑΕΚ, τον Σέμπουε, να πλασάρει τον τερματοφύλακα και να κάνει το 0-2 για τον Ηρακλή. Στο 18ο λεπτό ένα δοκάρι από τον Κοπιτσί, δεν υπήρχε συνέχεια. Ενώ στο 38ο λεπτό θα δούμε εδώ τον Τσίριτς, το 1-2 για την ΑΕΚ. Μείωσε η ΑΕΚ εδώ λοιπόν. Εδώ τραυματίζεται ο Αργυρίου, ο οποίος αντικαταστάθηκε. Αργότερα αντικείμενα στον αγωνιστικό χώρο πέφτουν. Βλέπουμε μία κίτρινη κάρτα. Ο διαιτητής βλέπουμε εδώ να κρατάει μία πέτρα που έπεσε στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ σφυρίχτηκε ένα πέναλτι, αποβολή του Ταυλαρίδη. Και εδώ ο Τσίριτς θα κάνει το 2-2 για την ΑΕΚ. Ενώ στο 90 λεπτό, στην εκπνοή του αγώνα, νέο πέναλτι, θα δούμε εδώ, από τον Μπερνεάνου. Και ο Τσίριτς θα το αξιοποιήσει και θα κάνει το 3-2. Ενώ θα δούμε λίγο αργότερα ένα μπουκάλι στον προπονητή του Ηρακλή, τον Αναστασιάδη. Και εδώ θα πέφτει ένα κάθισμα στον αγωνιστικό χώρο, όπως βλέπουμε. Να δούμε τώρα πώς διαμορφώθηκε η βαθμολογία στην πρώτη εθνική μετά την ολοκλήρωση της τέταρτης της αγωνιστικής. Έχουμε λοιπόν Ολυμπιακό. Απόψε στη Νέα Σμύρνη έγινε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Η ΑΕΚ νίκησε με 3-2. Ο Ηρακλής όμως είχε προηγηθεί με 2-0. Η ΑΕΚ πήρε την νίκη στο 89 με τον Τσίριτς, ο οποίος πέτυχε και τα 3 γκολ της ΑΕΚ. Να σημειωθεί ότι ο Ηρακλής αγωνιζόταν με 10 παίχτες από το 44. Και δεν προτιμήθηκε ο Μάρκος, αλλά ο Κωνσταντίνου είναι σε καλή θέση. Κάνει την κίνηση ο Κωνσταντίνου, το σούτ 1-0. Ανοίγει το σκόρο ο Ηρακλής με τον Μιχάλη Κωνσταντίνου μόλις στο τρίτο λεπτό. Εδώ σκοράρουν με το Σέμπου, επανηγυρίζουν 0-1 με τον Κωνσταντίνου. Τέταρτο εφετινό τέρμα, ξαναβλέπω τη φάση. Και ενώ στην άμυνα της ΑΕΚ έκανε την κίνηση ο Καλιτζάκης, στην αστραφία όμως γύρισε Γκρέταρσον. Για τον Τσίριτς, Νικολαίδης με τον Σέρβο, η μπάλα πέρασε για τον Μπιέκοβιτς, γύρισε ο Σέρβος στο σούτ, η απόκριση, το μπλοκ μάλλον, από τον τραυματοφύλακα τον Νίκο Αργυρίου. Του Ηρακλή εδώ Μπιέκοβιτς, ο σκόρερ Κωνσταντίνου αφήνει για τον Χάγκαν, πέρασε ο Σέμπου, σε καλή θέση, από κανονική θέση, κοντά στο 2-0, ο Ηρακλής προηγείται στο 13ο λεπτό. 2-0 της ΑΕΚ με το τέρμα του πρώην παίκτη της, του Κέλβιν Σέμπουε. Τώρα ξαναδούμε τη φάση. Από κανονική θέση φεύγει ο Σέμπουε, καλύπτεται από τον Δέλα. Άργησε να τραβηχτεί. Στατική σε αυτή τη φάση η άμυνα της ΑΕΚ. Ο Γκρέταρσον από μακριά το σου του Αργυρίου σε κόρνερ. Εκτέλεσε γρήγορα ο Σαβεύσκη για τον Νικολαίδη, αλλά ο ρέφερι της συνάντησης ζητά επανάληψη, καθώς βρισκόταν ανάμεσα στους παίκτες που σχημάτιζαν το τείχος του Ηρακλή, ο κύριος Παπίλιας. Εδώ ξαναβλέπουμε. Φάουλ με τον Κοπιτσί για την Ένωση, εκτελεί απευθείας σε απόκριση του Αργυρίου ή δοκάρι. Να κλείνει δηλαδή ο Κοπιτσίς για να βοηθά περισσότερο το κεντρικό δίδυμο. Αυτό είναι ένα θέμα και το άλλο είναι αν ο Δέλας και ο Καλτζάκης έχουν πρόβλημα με τους θετικούς του Ηρακλή που είναι και ταλαντούχοι, πάρα πολύ τεχνίτες. Και πολύ και γρήγορη ενέργειες τους. Φάουλ για την ΑΕΚ με τρεις παίκτες στο τείχος για τον Ηρακλή. Από μακριά ο Δέλας απευθείας, είναι καλό το σούτ αλλά άστοχο. Σαβεύσκη, Κοπιτσής και Δέλας. Το γνώριμο τρίο. Ο Κοπιτσής εκτελεί, είναι καλό η απόκρουση για ακόμη μια φορά εκπληκτική από τον Αργυρίου κόρνερ. Αναζητώντας διαδρόμους. Ελεύθερος παίκτης ο Μαλαδένης, πέρασε ωραία για τον Μπιέκοβιτς. Γέννη Αργυρίου, η προβολή από τον Μπιέκοβιτς σε κενή αιστεία, 2-1 μειώνει η ΑΕΚ. Το σκορ στο 38ο λεπτό. Εδώ ο Τσίριτς και ο Μπιέκοβιτς. Αυτός είναι ο Νένατ Μπιέκοβιτς, μείωσε η ΑΕΚ 1-2. Στο 38 εδώ η φίλα της ΑΕΚ, ενώ ο Αργυρίου έχει τραυματιστεί. Θα βλέπουμε τη φάση με τον Σαβεύσκη. Να βγάζει στον Μαλαδένη, αυτός πέρασε την μπάλα και τον Μπιέκοβιτς. Εδώ θεώρησε ο κύριος Αναστασιάδης ότι έγινε προβολή, αλλά βρήκε την μπάλα ο Μπιέκοβιτς. Ο Αργυρίου απομάκρυνε, στη συνέχεια έρθει ο Τσίριτς. Εδώ ο Διλμπερίς περιμένει το OK, αν και κατά πόσο είναι σε θέση να συνεχίσει ο Αργυρίου. Όχι, οι άνθρωποι του Ηρακλή ζητούν αλλαγή. Εδώ ζητούν αλλαγή. Έχει πρόβλημα ο Αργυρίου. Ο Δελμπέρης προθερμένης, πάει και ο Ατματσίδης.
βέβαια, γιατί πηγαίνει προς τον διαιτητή. Διακόπτει το παιχνίδι ο ρέφερι. Οι άνθρωποι του Ηρακλή όφυλαν να ήθελαν και ο κύριος Παπίλιας να φωνάξει ανθρώπους με φορείο στον αγωνιστικό χώρο να μεταφερθεί εκτός όμως του χώρου να γίνει αλλαγή, εφόσον ζητούσαν αλλαγή οι άνθρωποι του Ηρακλή. Αλλά επειδή είναι τερματοφύλακας, θεώρησε ο κύριος Παπίλιας ότι πρέπει να του προσταθούν οι πρώτες βοήθειες εντός του αγωνιστικού χώρου. Αλλά τώρα είδαμε ότι πέρασε έκτος και θα γίνει αλλαγή. Γιώργος, ακούμε. Υπάρχει ένα σοβαρότατο θέμα και πρέπει να το πούμε, γιατί και νωρίτερα κάτι τέτοιο έγινε αντιληπτό, αλλά πλέον το θέτει ο Παπίλιας, ο διαιτητής, στον παρατηρητή. Μάλιστα. Υπάρχει ένας πετροπόλεμος ή κάτι τέτοιο, πέφτουν κομμάτια πετρών, κομμάτια πέτρες. Γι' αυτό και είδαμε την κίνησή του να θέλει να διακόψει το παιχνίδι. Το τονίζει τώρα ο διαιτητής της συνάντησης στον παρατηρητή, ο οποίος διώχνει και τον Δημητριάδη από κοντά του. Και νομίζω πρέπει να προστατευτούμε και εμείς εδώ που είμαστε. Έχουν οξυνθεί τα πνεύματα. Ουσιαστικά υπάρχει το σοβαρότατο θέμα ότι πέφτουν πέτρες. Και μπουκάλια, ναι. Όχι εδώ που είμαστε, κοντά στην εστία του Διλμπέρι πλέον. Ο Κοπιτσής πέρασε για τον Τσίριτς. Αυτός για τον Μπιέκοβιτς, πέρασε τον Μπιέκοβιτς, αφήνει το παιχνίδι ο Παπίλιας. Και πάλι διαμαρτυρίες από τους φιλαθλητές. Εδώ Μπιέκοβιτς που σηκώνεται και δέχεται κάποιες παρατηρήσεις από τον ρέφερι. Ο Τσίριτς πέρασε την μπάλα για τον Μπιέκοβιτς. Απλώθηκε το πόδι από τον Ταυλαρίδη. Πολύ κινητικός και ομαδικός ο Μπιέκοβιτς. Τσίριτς τώρα. Περνά ο Ντράγκαν Τσίριτς. Έχει τον χρόνο να βγάλει τη σέντρα. Ο Διλμπέρης ασθενός απομακρύνει. Πέναλτι δίνει ο Παπίλιας στην προσπάθεια του Μπιέκοβιτς να ελευθερωθεί. Η μπάλα χτύπησε το χέρι μάλλον του Ταυλαρίδη. Και έχουμε πέναλτι στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Διαμαρτύρεται ο Διλμπέρης. Και δέχεται κίτρινη κάρτα ο Ταυλαρίδης. Και έχει δεχτεί άλλη μία, είναι κόκκινη. Είναι κόκκινη κάρτα. Για να ξαναδούμε τη φάση. Ο Μπιέκοβιτς προσπαθεί. Καλύπτει το χέρι του με το σώμα του Ταυλαρίδης, αλλά η μπάλα με βάση την τροχιά που είχε, ο διαιτητής θα κοντά στη φάση βρήκε το χέρι του Ταυλαρίδη, έτσι είδε ο ρέφερι που ήταν δίπλα. Στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Τσίριτς απέναντι από τον Διλμπέρι, 2-2. Ισοφαρίζει η ΑΕΚ με το πέναλτι του Ντράγκαν Τσίριτς. Ετελείως Αβεύσκη. Το πίσω δοκάρι ο Νικολαίδης στην κεφαλιά του. Ο Στολτίδης εκτελεί απευθείας, είναι καλό, εκπληκτική απόκριση του Ατματίδη κόρνερ. Πάω λοιπόν για τον Ηρακλή με τον Στολτίδη. Τείχος από τους παίκτες της ΑΕΚ, τρεις το τείχος. Εκτελεί ο Βελής μόλις δίπλα το δοκάρι, ίσως βρήκε και το δοκάρι η μπάλα. Γκρέταρσον. Το μακριά προτιμά το σουτ, η ασθενής απόκριση του Δελιμπέρη Κωνσταντινίδης, ευκαιρία για την ΑΕΚ. Εδώ Νικολαίδης θα βγάλει τη σέντρα, η κεφαλιά, η απόκριση από τον Δολμπέρι. Λύπησε του Μπάκοβιτς να περάσει και τρίτο παίκτης. Αλλαγή, εδώ η ευκαιρία, το σουτ πέναλτι για την ΑΕΚ. Στην προσπάθεια του Μπιέκοβιτς. Για να ξαναδούμε τη φάση. Εδώ Μπιέκοβιτς το κοντρόλ. Προσπάθεια να πιάσει το σουτ. Η προβολή από πίσω. Για δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι ο Τσίριτς απέναντι από τον Δολμπέρι. 3-2 η ΑΕΚ. Με το τρίτο τέρμα του Τσίριτς στο παιχνίδι. Χάρη, αν μη τι άλλο, θέλει μεγάλη ψυχή το 0-2 να το κάνεις 3-2. Εντάξει, θέλει μεγάλη ψυχή, είχαμε πολλές ευκαιρίες. Δεχτήκαμε μια ψυχολογία, παρόλα αυτά αποδείξαμε ότι είμαστε σε καλό δρόμο, έχουμε καλό ρυθμό, τους παίξαμε μονότερμα, μια επικίνδυνη ομάδα και δίκαια κερδίσαμε. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι θα θέλαμε αυτά τα παιδιά τουλάχιστον μια προστασία από την ψυχολογική βία που υπήρχε στο γήπεδο. Αλήθεια, τα ΑΕΚΟ μόμεντα μπορούσαμε να δώσουμε τα ρεζούλτα σε όσο θα ζαμπαράει. Εκείνο που θέλω να πω ότι η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή το μόνο που είναι ευχάριστο είναι το τελικό αποτέλεσμα. Όλα τα υπόλοιπα πρέπει να τα ξεχάσουμε γρήγορα. Στο Ολυμπιακό στάδιο ο Παναθηναϊκός με ένα πολύ